Οι ανεμογεννήτριες είναι μια κατεξοχήν φιλοπεριβαλλοντική δραστηριότητα. Καταρχήν, διότι με τα βεβαιότητας αντιμετωπίζουν το νούμερο ένα περιβαλλοντικό πρόβλημα του πλανήτη, που είναι η κλιματική αλλαγή. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι προκειμένου να απορριφθεί μια πρόταση για ένα νέο ολικό πάρκο, πρέπει να αποδεικνύεται με βάση επιστημονικά και συγκεκριμένα δεδομένα ότι το συγκεκριμένο ολικό πάρκο, με το συγκεκριμένο σχεδιασμό που προτείνεται σε συγκεκριμένη θέση, θα προκαλέσει μια πάρα πολύ μεγάλη βλάβη σε κάποιο άλλο προστατευόμενο αντικείμενο υψηλής αξίας. Mm-hmm. Τότε η επένδυση θα πρέπει να απορρίπτεται. Αυτή η απόρριψη ή αντιστοίχως η θετική έγκριση θα πρέπει να γίνεται από το κράτος μέσα σε ένα εύλογο χρόνο. Η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία επιβάλλει στα κράτη-μέλη να λαμβάνουν οριστική απόφαση για μια επένδυση, μια πρόταση επένδυσης, μέσα σε 2 χρόνια. Σήμερα, ο χρόνος αδειοδότησης και ανάπτυξης ενός αιωλικού πάρκου στην Ελλάδα ξεπερνάει τα 10 χρόνια. Επομένως, ένα αιωλικό πάρκο δεν θα μπει παντού. Αλλά για να απορριφθεί ένα αιωλικό πάρκο, θα πρέπει να έχει αποδειχθεί ότι έχει αρνητικές επιπτώσεις σε κάτι σημαντικότερο.